Παραμονή πρωτοχρονιάς και οι καταναλωτές έκαναν τα τελευταία τους ψώνια για το εορταστικό τραπέζι στη δημοτική αγορά της πόλης, χωρίς ωστόσο να είναι γεμάτη από κόσμο. Πώς είναι εδώ, πώς βλέπετε την κίνηση κι εσείς με την μεριά στη λαϊκή αγορά? Περιορισμένη βλέπω. Τα ξέρετε όλα. Πήρατε τα απαραίτητα? Τις σημερινές συνθήκες, τα απαραίτητα. Και όσο έχουμε, όσες δυνάμεις έχουμε. Παρ' όλα αυτά, ο Έλληνας δεν το βάζει κάτω και σήμερα θα ψωνίσει, θα πάρει κάτι παραπάνω, κάτι πιο... Ξέρει ότι που βρίσκεται, καταλαβαίνει που έχουμε φτάσει. Οπότε προσπαθούμε να τα ξεπεράσουμε με το χαμόγελο, κάπως να τα ξεχάσουμε. Δεν μπορούμε να μυρολατρούμε κάθε μέρα. Άμα κάθε μέρα γκρινιάζουμε, θα τελειώσουμε πιο γρήγορα. Ψώνια για το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι? Ναι. Ναι. Τελευταία μέρα σήμερα. Πώς βλέπετε εσείς εδώ την κίνηση στη δημοτική αγορά? Πώς να δω, ρε κουπέρα, πώς να δω. Όλα ακριβία είναι, παίρνεις όλα ακριβία είναι. Και πώς να δω. Τι να πω. Τιμές πώς είναι, πώς τις βλέπετε τις τιμές? Τις τιμές πώς τις βλέπετε? Τιμές δεν είναι καλά, αλλά καλά τα λέμε. Τι να κάνω. Η γυναίκα μου τα πήρε όλα. Ψωνίζετε από τη δημοτική αγορά? Βέβαια. Πώς τις βλέπετε τις τιμές εδώ, γιατί βλέπουμε σήμερα ότι παρόλο που είναι τελευταία μέρα, δεν έχει καθόλου κόσμο. Εσύ ήμουνα με την περσινή στιγμή. Θέλω λίγο να σχολιάσετε και το γεγονός ότι παρόλο που είναι σήμερα τελευταία μέρα για να ψωνίσει κάποιος για το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, η δημοτική αγορά σήμερα είναι τελείως άδεια. Δεν υπάρχει χρήμα. Δεν υπάρχει χρήμα αυτό, τίποτα άλλο. Μπορεί οι ξανθιώτες να μην ψώνισαν μεγάλες ποσότητες για το πρωτοχρονιάτικο τραπέζι, ωστόσο οι δρόμοι της πόλης ήταν η καλύτερη ευκαιρία για μια οικογενειακή βόλτα, την οποία προτίμησε το μεγαλύτερο ποσοστό των πολιτών.